Γεια σας. Όσοι κυρίες και κύριοι παρακολουθείτε ετούτη εδώ την εκπομπή ανελιπώς, κάτσετε αναπαυτικά απέναντι από την τηλεόρασή σας, φωνάξτε αν θέλετε τα παιδιά σας, να ακούσουν μαντινάδες, πολύ καλές μαντινάδες, να ακούσουν αφήγηση, εκπληκτική αφήγηση, γύρω από τα ευτράπελα της Κρήτης και να προβληματιστούν με κάποιες απόψεις του συνομιλητή μου. Έχω κυρίες και κύριοι δίπλα μου σήμερα, και το λέω με πολύ καμάρι, έναν άνθρωπο που ελάμπρυνε το μουσικό πάνθεον της Κρήτης με την παρουσία του, το Μανώλη το Μανουρά. Μανώλη, καλώς σε μονιάσαμε. Καλώς σε βρήκαμε. Να πω κυρίες και κύριοι πως βρίσκομαι με τον Δημήτρη τον Καμισάκη και τον Κώστα τον Αηδόνη. Βρισκόμαστε στην ταβέρνα την Πάλε Ποτέ όχι άλλος, του καλού μας φίλου, του Βασίλη του Σαλούστρου ή Τσεχρή. Μέσα σε αυτή την ταβέρνα όταν λειτουργούσε είχα κάνει εκείνη την καταπληκτική εκπομπή με τον Μιχαλόμπα, τον Αξέχαστο, με τον Μερτζανομανόλη τον Αξέχαστο, με τον παλιό ποδοσφαιριστή του Όφη τον Αντώνη τον Σμπόκο, με τον Γιάννη τον Σαλούστρο, τον Γιώργη τον Σαλούστρο, τον Βασίλη τον Σαλούστρο. Τους δύο τελευταίους, τον Βασίλη και τον Γιάννη, κάνω και τη σημερινή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Βασίλη γιατί άνοιξε τις πόρτες αυτής της ιδιωτικής πια ταβέρνας και θα δείτε σε λίγο τις πινακίδες και τις εξαίρετες αφιερώσεις που έχει μέσα, λόγια μεγάλων ανδρών και τα λοιπά. Και θα πρέπει να σας πω ότι αυτός που διάλεξε αυτό το χώρο, ανάμεσα σε πάρα πολλούς που του πρότεινα, ήταν ο συνομιλητής μου, ο Μανώλης ο Μανουράς ή Κουρκουτάκης. Μου είπε, εγώ θέλω να πάμε στο Βασίλη. Γι' αυτό βρεθήκαμε σήμερα εδώ να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη που, επαναλαμβάνω, θα έχει πολλή αφήγηση, είναι εκπληκτικός αφηγητής ανεκδότων, είναι το ίδιο εκπληκτικός όσο υπήρξε Γεράρης. Εγώ μπορώ να καταθέσω, κυρίες και κύριοι, την γνώμη που πολλές φορές μου έλεγε στο γραφείο μου στο Βενιζέλιο ο αξέχαστος Αθανάσιος Κορδαλός, ότι ο Μανουράς είναι ένας από τους Γεράριδες που τον αντιγράφει τέλεια. Ένα άλλο όνομα επίσης μου έλεγε συχνά ο Μακαρίτης, ήταν ο Στέφανος ο Μεσαριτάκης. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Ποια η άποψή σου για το σκορδαλό, ποιες είναι οι μορφές της κριτικής μουσικής στη λύρα πάντα που σε γοητέψανται? Να κάνω μια εξήγηση πρώτα. Εγώ δεν είμαι μουσικοσυνθέτης. Έχω βγάλει 5-6 κομμάτια να πούμε, ναι, αλλά προπορεύονται άλλοι. Και γι' αυτό σταμάτησα, γιατί επελάγωσα σε αυτή τη σύνθεση των σκοπών που βγάλανε ορισμένοι που θα τις πω τώρα. Ο Χαρίλαος είναι η μήτρα της κριτικής μουσικής. Ο Χαρίλαος. Ο Χαρίλαος. Ο Χαρίλαος, ο Πιπεράκης. Ο Πιπεράκης, από το Ξεροστέρι. Έχω παίξει στο χωριό του μια φορά. Εν πάση περιπτώσει, ο Ροδινός. Ο Ροδινός. Ο Λαγός και ο Σκορδαλός.
Αυτοί βγάλανε κομμάτια τα οποία έχουν ανεξίτηλη ταυτότητα. Ούτε σκουριένει, ούτε ξεθοριάζει. Χρυσάφια. Μέχρι να στέκει η νησί της Κρήτης, αυτή η ταυτότητα δεν αλλοιώνεται. Θα μπορούσα να σου ρωτήσω και άλλων ειδών οργανοπαίκτες, αλλά θα τρώγαμε πολύ χρόνο και θέλω κάποια άλλη στιγμή να τα πούμε αυτά. Εγώ θέλω να κάνεις τον κόσμο να εντυπωσιαστεί με τις μαντινάδες, τόσο μαντινάδες που κατέγραψες κατά τη διάρκεια της μεγάλης πορείας σου, όσο και μαντινάδες, Μανώλη, που ξέρω ότι βγάζεις ο ίδιος. Ναι. Αλλά εγώ θέλω να μου θυμίσεις του Ζωνογιάννη τη μαντινάδα που είπε όταν έβγαλε... Στην πορεία θα τα πούμε, ναι. Αλλά να τελειώσω το πρώτο σκέλος. Από αυτούς τους ανθρώπους διάλεξα 50 κομμάτια, τα οποία τα χρησιμοποίησα στο επάγγελμά μου 50 χρόνια τώρα. Τα αγάπησα τόσο πολύ, τα έχω στην ψυχή μου θυτεμένα σαν το νοξινίδα. Σαν τους βασιλικούς. Λοιπόν, ο Μεν Σκορδαλός αξιοποίησε τα κομμάτια του Χαρί Λαού. Μου το είπε ο ίδιος. Ναι. Μου λέει, σαν του Σκορδαλού το δοξάρι, παιδί μου, δεν γεννιέται άλλο στην Κρήτη. Του Λαγού, του Ροδινού και ό,τι είχε βγάλει αυτός. Αυτοί κάμαζε μερακλείδες. Διότι στις γάμους, στις βαφτίσεις, οι χοροσπερίδες τώρα και στις συναυλίες και όλα αυτά, στις γάμους, στις βαφτίσεις, στα γνήσια γλέδια τα κρητικά, στις αραβωνιάσεις, όταν λείπουν οι μερακλείδες, δεν γίνεται γλέντι, ναι. Σαν να παίζεις ένα μνημόσυνο. Μπράβο, συμφωνώ. Για να κρατήσεις όμως τις μερακλείδες που είναι αντίπαλοι το γεράριδο, πρέπει να τον αρέσεις. Άμα δεν τον αρέσεις, χώνουν και φεύγουν. Πώς όμως την αντίφαση αυτή προσπάθησε να μου διασκεδάσεις, Μανώλη. Πώς ενώ εσύ ζεις στα Νόγια, λειτουργείς μέσα σε βαθείς μερακλείδες. Πολύ δυνατούς μερακλείδες, έτσι. Να μην πούμε ότι είμαστε και δυο Ανογιανοί και ότι λέμε για το χωριό. Δεν λέω εγώ, πέρα από όλα αυτά. Θα πω το σωστό και αυτό που ξέρω, ότι οι Ανογιανοί είναι καλοί κριτές. Μπράβο, και μερακλείδες και στη Μαντινάδα λοιπόν. Δεν έκουσα Ανογιανό, όπως και στη Μέλαμπες να πούμε, ένα Ανογιανό να τραγουδεί λάθος. Ναι. Πώς λοιπόν δεν παίρνει η λύρα σου το χρώμα το Ανογιανό? Το Ανογιανό χρώμα ήταν μόνο κοντιλιές. Μόνο κοντιλιές. Δεν παίζανε σερτά με τις αντερένιες χορδές. Δεν παίζανε σερτά. Ναι. Εμένα, εγώ τα άρχισα τα σερτά να πούμε από το άκουσμα του Ροδινού, του Λαγού, του Σκορδαλού, του Χαρίλαου, τα οποία μ' αρέσανε τόσο πολύ που δεν μπορούσα να παίξω τίποτε άλλο. Ξέρω, Έφηνης, ότι δυο μερακλείδες στο Ζαρό, οι Χαριτονικολίδες, και ο παλιός, ο γέροντας που πέθανε, αλλά και ο νεότερος που ζει ακόμα και καλή του ώρα όποιαν βρίσκεται αυτή την ώρα, ερχόταν και σ' ακούγανε γιατί είχαν επιλέξει τη λύρα σου. Στα Βαπτισίδια έπαιζα μια φορά, ναι, και ήταν φίλοι μου και δυο. Και έρχεται ο ανιψός. Και στον πρώτο γάμο, στον δεύτερο γάμο, στον τρίτο γάμο, λέω, πάλι του λέω, πάει και ξέρω εγώ, λυκίτικας να δεις, μου λέει η Μανώλη. Σε όλους τους γάμους στη Μεσαρά μας καλούνε. Αλλά άμα παίζεις ο Σκορδαλός ή εσύ, μου λέει, ερχόμαστε γιατί θέλουμε να χορέψουμε, θέλουμε αυτό. Μπράβο. Και λέμε για μερακλείδες. Ορισμένοι άλλοι να πούμε, κατεβαίνουμε στη γάμος, αλλιώς παίρνουμε τη χάρη. Μιας και λέμε για μερακλείδες, Μανώλη, θύμισε μου μερακλείδες Ανογιανούς. Ξέρω ότι εκτιμάς περιπίν τον Ταρολευτέρη. Ο Στραβός είχε μια κλίκα, μια παρέα
5-6, οι οποίοι ήσαν αλφα. Τα αστέρια του χωριού. Αστέρια στο τραγούδι να πούμε. Ο Νταρολευτέρης ήταν μέσα σε αυτούς. Ο Νταρολευτέρη για μένα ήταν πρώτος τραγουδιστής. Ο πρώτος. Ναι. Ο Καβατσόκωστας, ο Ράμαχος, ο Ζωνογιάννης, και τι άλλοι να πούμε, ήταν μια παρέα να πούμε που στηρίζαν ο γης στον Άρο. Και οι τραγουδιστές και ο Λιράρης. Ο Καπετανολευτέρης ήταν μέσα σε αυτούς. Ο Καπετανολευτέρης ήταν σε ένα άλλο στυλ του πατέρα μου. Πατέρα σου. Πατέρα μου. Διότι είχαν διαφορά οι κοντιλιές του στραβού και άλλη διαφορά του πατέρα μου. Είχαν τον Καραΐδωνα, τον Ταμπακογιάννη, τον Καπετανολευτέρη, τον Σάντο Ρόμι, τον Βιοσοχαλαράμπη. Τέλειοι μερακλείδες. Σε άλλο στυλ. Ναι. Κατάλαβες. Και εχέρουσουν να τσιγρικάς. Ο Λιόντας, ο Μακαρίτης που ήταν και φίλος σου, μου λέγει ότι όταν πήγαινα σε παρέες με τέτοιους παλιούς, έκλεινα το στόμα μου. Βέβαια. Καθόμουν μόνο να τσιγρικώ. Βέβαια. Μόνο να τις ακούω. Μου λέει, Γιώργη, ήταν παντεσία να κάθεσαι να ακούς αυτούς τους ανθρώπους. Γιώργη, ορισμένοι τσιπρικίζει η φύση. Μπράβο, ναι. Και έχουν μια ανωτερότητα. Είναι η σφραγίδα δωρεάς. Αυτή την ανωτερότητα πρέπει να την παραδέχεσαι. Πάμε λοιπόν τώρα στον Ένα λεπτό. Στο Ζωνογιάννη. Εγώ δεν ξέρω τι θα πει ζήλια. Και στη γύρα ήμουν ικανός και στο κυνήγι ήμουν ικανός. Τον καλό τον αθαύμαζα. Δεν τον εζήλευα. Μα δεν θα μπορούσε να ζηλεύεις γιατί ήσουν ευνοούμενος των Μόνο... ανογείων. Μόνο σε 130-35 τόσους γάμους. 135 γάμους έχω κάνει στα νόγια. 47 μέχρι. Ναι. Λοιπόν. Μόνο τις υφήσεις. Θα πρέπει να πω στους τηλεθεατές, να πω κυρίες και κύριοι, γιατί είναι τόσο σημαντικό. Γιατί τα νόγια έχει κάθε οικογένεια το λιράρι της. Οι Καλομύριδες έχουν τον Καλομύρι, οι Χερέτιδες έχουν το Ξυλούριδες, οι Ξυλούριδες είχαν, οι Σκουλάδες είχαν, οι Πασπαράγιδες είχαν. Κάθε οικογένεια λοιπόν, η κάθε πατούλια, η κάθε ομάδα είχε το δικό της το λιράρι. Το να κάνεις λοιπόν τόσους γάμους μέσα στο χωριό σημαίνει ότι έχερες μιας πολύ μεγάλης και πολύ ευρύτερης. Κοίταξε να σου πω ένα πράγμα. Απήχησης. Είχαμε το περισσότερο χωριό με τον πατέρα μου, διότι δεν υπήρχε άλλο λιράρης. Ο Μιχαλιός είχε πεθάνει, ήταν ο στραβός στον Άη Γιώργη και είχαμε εμείς στο πιο πολύ χωριό να πούμε, ναι. Ο Μακαρίτης ο πατέρας. Βέβαια, ο πατέρας μου και εγώ. Ο οποίος είχε κάνει και χρόνια σαν αντιδήμαρχος κτλ. Λοιπόν, εγώ τώρα εξευγενίστηκα να πούμε με τα σύρματα της λύρας. Πήρα άλλη λύρα να πούμε, δεν είχαμε τα γεροκοκούδουνα. Και προώθησα να πούμε αυτή την ρεθεμιώτικη μουσική. Λοιπόν, μα φεύγουμε από αυτά τώρα. Πάμε στο Ζωνογιάννη. Θέλω να πει στις μαντινάδες που είπε ο Ζωνογιάννης. Στην κοπελιά του για να την ρίξει κατά κάποιο τρόπο μέσα σε εισαγωγικά. Ο Ζωνογιάννης ήταν καλός, από καλό σπίτι του Ζωνανδρέα το σπίτι, να πούμε ξακουστό. Μπακάλικο να πούμε, ξέρω εγώ, νοικοτσίρης. Η οικογένεια τώρα του Ανδρέα του Μανουρά, του καθηγητή του ιατρικής. Λοιπόν, γύρεψε μια κοπελιά να πούμε 2 φορές και δεν τον ήθελε. Επειδή ήταν σαν κατσουριδομάγης, μαύρος, να μην ξέρω εγώ. Αβυσσινός. Ναι, λοιπόν, παίρνει το στραβό. Και της κάνει καντάδα. Να της κάνει καντάδα. Και της λέει,
δεν έχω φως μου υπομονή, άλλο να περιμένω. Για κοίταξέ το κορμί πως το έχεις ποδωμένο. Σαν φίδι κουλουριάζομαι, στον τράφο κι ανεβαίνω. Την τελευταία απάντηση από σένα περιμένω. Και λέει του πατέρα της, λέει, αύριο το πρωί τον επάρω. Μα μη μου λες. Να. Και την επέρινε. Και αραβωνιάζονταν. Και παίζα εγώ με το στραβό. Ναι. Πιο μικρός εγώ πολύ. Και απ' πίσω γίνει και η αραβώνιαση. Ναι. Παίρνει το στραβό και περνά και έτσι λέει, φεγγάρι που είσαι στα ψηλά της νύχτα στο στολίδι, μαρτύρησε πως ήβρε στη χέρα δαχτυλίδι. Και έκαμε την καλύτερη οικογένεια στο χωριό. Ναι, ναι. Η Μαντινάδα. Η Μαντινάδα. Ναι, Η ναι. Μαντινάδα. Ναι, ναι, ναι. Για να να πει η Μαντινάδα. Ναι. Μιας και λέμε Μαντινάδα. Όταν είναι προσεγμένη με νόημα. Λες, θαύματα κάνει ο Θεός. Αυτή είναι δική μου. Θαύματα κάνει ο Θεός, μα με ένα πιο μεγάλο, που μπήκα μέσα στη σκέψη σου προτού να βάλεις άλλο. Και λες μια άλλη Μαντινάδα, χωρίς βροντές και σύννεφα. Χωρίς βροντές και σύννεφα οι αστραπές ποπούνια. Από τα μάτια σου στα δυο όταν θα με στραφούνε. Και λες και μια άλλη, μόνο της φύσης εζήλεψα. Αυτή είναι οι καλύτερες Μαντινάδες. Μόνο της φύσης ζήλεψα, που με εντυπωσιάζει. Ό,τι στον κόσμο γεννηθεί, τόνα τα ρου δεν μοιάζει. Ναι. Λίγοι όμως ξέρουν ότι ξέρεις και αφηγείσαι υπέροχα τα ριζίτικα, Μανώλη. Όχι τα ριζίτικα. Ναι. Τα ριζίτικα δεν έχω τη Τα παντζέλης θέλω να πω, όχι τα τραγουδά. Τη φωνή, ας πούμε, για να τα τραγουδήξω, ναι, δεν την έχω κατάλληλη. Ναι, λέω απαντζέλης. Απαντζέλου, ναι. Λες τον Μπλάζιο. Ένας Χανιώτης μου μια φορά στην Αθήνα, έγραψε Μανουρά, να σου πω ένα ριζίτικο που συμμετέχουν οι Κιανογιανοί μέσα. Ναι. Προπέμπτω. Επί τουρκοκρατίας τώρα, Ναι. τον Μπλάζιο μαγκλαβίζουνε και αδικοτυρανούντον. Μπλάζιο και πούνε ο κάρκανης και πούνε ο μπαλωμένος. Λέει στο μαδαρό χαροκοπούν στο τσούτανι το σπίτι. Βάφτιση κάνει ο τσούτανης και ένα του γιο βαφτίζει. Καλή ρατσιώτη σύντεκνο ανογιανό κουμπάρο. Και σφακιανό αδερφοχτό φίλο πανιοχωρίτη για να έχει σαν να ρέπονται να εγκαθοπέσει στα πλάγια. Να μην φοβάται την κλεψά. Λες μια άλλη Μαντινάδα, γιατί πολλές Μαντινάδες δικές σου έχουν και ένα παιδευτικό χαρακτήρα. Λες το σεβασμό βάνω μπροστά. Και του κουρθώ από πίσω. Όπου για πάω μια γαλή ανάμιση να αφήσω. Και σαν έχεις τρόπους, διδάσκεις τα κοπέλια, σαν έχεις τρόπους και αρχοντιά. Αισθήματα και λόγο. Όπου για πας στην πέραση θα την ευρύτε λόγο. Και ο άντρας που έχει, πρέπει να έχει αισθήματα ο άντρας. Αυτή είναι η χάρη του άντρου, να έχει αισθήματα. Άντρας που έχει αισθήματα, όση ασκημιά κι αν έχει, είναι χωρίς εμπόδια ο δρόμος που ξετρέχει. Και ο χαρακτήρας ο κακός λες. Ο χαρακτήρας ο κακός την ομορφιά προσβάλλει. Καλιά είναι να είσαι άσχημος και στην ψυχή τα καλεί. Ο Κώστας ο Νεωνάκης υπήρξε για χρόνια καθηγητής στο γυμνάσιο των Ανογείων, ναι. Και ένας από τους ανθρώπους που στήσανε το γυμνάσιο, στήσανε την εστία, όσο κι αν εκείνα... Ήταν ανεπανάληπτος άνθρωπος. Ανεπανάληπτος, ναι. Και αγαπά και τα Ανόγεια πάρα πολύ. Του είχες πει μια Μαντινάδα και μου έλεγε τις προάλλες ότι τον εντυπωσιάζει. 4 είναι οι εποχές. 4 είναι οι εποχές που κάνουν το χρόνο. Και κάθε μια τσιχάρεση 3 μήνες έχει μόνο. Δεν είναι οδός η ανθρωπιά να την ευρύει ρωτώντας. Έχει δεν έχει ο άνθρωπος είναι που γεννητώντας. Και μια Μαντινάδα που λες για την κορφή. Να σου πω κι άλλη μια. Ναι. Κληρονομιά την ανθρωπιά. Εκείνος που την έχει. Τα ζάλα του πατέρα του ώστε να ζει ξετρέχει. Κληρονομιά την αρχοντιά. Λες μια για την κορφή. Ζηλεύω σου ψηλή. Και τον ψιλορίδη την έβγαλε, από τον Ιτσινίγου είναι 30 χρόνια. Ζηλεύω σου ψηλή κορφή για δεν μπορώ να σου μοιάσω.
Και ήθελα να είμαι σύννεφο να έρθω να σε σκεπάσω. Λες όμως για τον έρωτα ότι δεν θέλει αντριά. Δεν θέλει αντριά, ο έρωτας έβρε έναν άλλο τρόπο. Κουβέδια ζέντου του σεβδά, λόγια που πιάνουν τόπο. Η μαντινάδα σου, το κέντρι Βάνο Τσιχαράς, ποιανού την είπες? Αυτή την είπε του Μιχαλόπουλου, του καλύτερου μαντιναδολόγου της Κρήτης. Και φούσκωσε, να τρίχιασε. Όχι. Σηκώνει και μου λέει: ρε Μανολιό, μου λέει: είδα μαντινάδα. Και ξέρω εγώ, είδες, του λέω μια μαντινάδα. Γιατί αυτού του αρέσαν οι βαριές μαντινάδες. Ναι. Το κέντρι Βάνο Τσιχαράς, στον κορμό του πόνου. Και ανοίγημα ξεραίνεται στο γύρισμα του χρόνου. Και στον αματιό σου λες. Στα στραπές. Στον αματιό σου τσαστραπές, το φως του ο ήλιος χάνει. Σκέψου εγώ που σε κοιτώ, η τεζεμιά μου κάνει. Πα. Φεύγουμε από τις μαντινάδες. Πάμε τώρα στο κυνήγι. Είπες προηγουμένως για το κυνήγι. Να πω κυρίες και κύριοι ότι υπήρξε ένας από τους πιο σημαντικούς, πιο δεινούς κυνηγούς. Θα πω κάτι που δεν το πιστεύει βέβαια. Όχι μόνο αν ο Γιάννη παρά το πιστέψουνε. Το 1959 πήγαμε τον καπετά Μιχάλη με τον Τζομπανάκη και με τον Μιχάλη στο κυνήγι. Την πρώτη μέρα. Καπετά Μιχάλης ο Ξυλούρης, που υπάρχει οδός του στο Ηράκλειο. Ακριβώς. Χριστομιχάλη Ξυλούρη, ο Τζομπανάκης ήταν φαρμακοποιός. Πραγματικά αυτοί κάνανε παρέα και με έναν γιατρό. Εμένα μου είχε στεφανωμένο Τζομπανάκης. Τζομπανάκης. Ναι. Λοιπόν που λες. Ερχότανε στο Κυπαρίσι και κυνηγούσαν πολλές φορές. Εσκότουσα την πρώτη μέρα 36 πέρικες. Έκαψα το φυσεκλίτσι μου και μου δίδανε και 36 πέρικες και λέω φέτος θα τις γράφω να δω πώς θα σκοτώσω τη σεζόν του κυνηγιού 7 μήνες. Και σκότωσα 580 πέρικες. Αν δεν χρειάζεται να κάνεις το σταυρό γιατί το λένε όλοι στα νόμια. Μου λέει ο Γιαλιτάκης που πουλεί τα όπλα, ο Θανάσης, λέει μωρέ Κουρκουτάκη, πολλά γρικό για σένα και ήθελα να πάμε οι δυο μας στο κυνήγι. Πρέπει να πάμε, του λέω Θανάση. Και τον επέρω και πάμε στην Ίδα. Πέρικες βέβαια τότε σας, σαν τα πίτερα. Και παίζω 17 και σκοτώνω 17. Αυτός βέβαια δεν επίστεψε και του λέω 17 έπαιξα και σκότωσα 17. Και για να τον επίσω έβγαλε το φυσεκλίτσι και έβανε 32 φυσέκια. Και του λέω μέτρησα τα φυσέκια, λέει 15 είναι. Όσα λείπουνε του λέω είναι οι πέρικες στη βουλή. Και βγάλουν τις πέρικες και μετρά 17. Και το έχει γραμμένο στο οπλουργείο ότι ο Κουρκουτάκης έπαιξε 17 και σκότωσε 17. Έτσι δεν παραδέχτηκα κανένα στο κυνήγι απάνω στο παίξιμο της πέρικας, ας πούμε. Εγώ ήμουν περδικολόγος και χωρίς κύριο ποτέ. Εγώ όμως σε παραδέχομαι στη μαντινάδα και έχεις βγάλει μια μαντινάδα που εμένα τουλάχιστον με ανατριχιάζει κάθε φορά που την ακούσω. Τη μαντινάδα που έχεις γράψει για το στραβό, τον αξέχαστο. Το Μανώλη, τον Πασπαράκη που ήταν τυφλός και που έπαιζε λύρα, που εγλέντισε Τσανογιανούς, μια εκπληκτική μορφή. Βγαίνουνε τέτοιοι ανθρώποι σήμερα. Ο Μανώλης Γρήγα, ο Μανώλης ο συγχωρεμένος, ήταν πολύ μερακλής. Και τον αγάπησα να πούμε, και αυτός με αγαπούσε, γιατί εγώ σε γάμους που έπαιζα και δεν έχει αυτός ο γάμο να πούμε, ερχόταν με τον Ταρουλευτέρη και με τον Χατσόκοστα.
Και κάθονταν όλη νύχτα. Αλήθεια πως σε γνώριζε αμέσως, από τη φωνή γνώριζε όλο τον κόσμο. Από τη φωνή γνώριζανε κατευθείαν, αλλά και από το χορό σε νοντά. Όιδα! Άμα θέλει να χορεύεις σε νοντά, ο χορευτής εκάτυχε αμέσως ποιος ήταν. Μυστική μου κύριε. Και του έβγαλε πλέον μια μαντινάδα. Του πες, ναι. Μια μαντινάδα. Την είπε το Γιούντι και ακόμη με φιλεί. Ναι. Και έκλαιγε. Στην τράπεζα του την είπα και έκλαιγε. Μα εγώ ανατρίξασα την άλλη φορά που μου την είπες. Ήλιο, φεγγάρι, ουρανό, Ανατολή και Δύση. Ποιος είναι αυτός που τα γλεντά χωρίς να τα αντικρίσει. Τη μαντινάδα που του είπε φεύγεις ψυχή μου της ψυχής. Δεν υπόθανε ο πατέρας του. Του έπαινε στον τάφο, παίζε τη λιέρα. Ναι. Ο πατέρας του πολύ μερακλής. Εγώ δεν τον έφταξα βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει. Φεύγεις ψυχή μου της ψυχής. Γλυκιά παρηγοριά. Γλυκιά παρηγοριά μου που με τα μάτια σου τα δυο φέγγε και τα δικά μου. Για θέλουμε για μαντινάδες, θα ξαναγυρίσω μετά. Αυτά είναι πράγματα που. Είπες για τον Καπετανολευτήριο ότι ήταν αλφα σαν τον Ταρολευτήριο. Ωραίος τραγουδιστής. Θυμάσαι καμιά μαντινάδα του. Πώς δεν θυμούμαι. Πώς να την ξεχάσω αφού γερό ακόμη να πούμε. Λέει στο Νιορθάνη ποταμό το θαρασοπεράτη. Ανάθεμα την πεθερά αν έχει ζαχαράτη. Σε λέω κι εγώ. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ιστορίες. Ξέρω ότι είχες κάνει παρέα με πολλές φορές με τον Μακαρίτη τον Μπουρνέλη. Και είχες Είδα άνθρωπος ήταν Μανώλη. Ο πιο ετοιμόλογος που γέννησε η φύση. Η φύση. Ναι. Για μένα ο πιο ετοιμόλογος άνθρωπος που γέννησε η φύση ήταν ο Μπουρνέλης. Ναι. Για θύμισέ μου τώρα όταν δύο νεαροί του είπανε ότι είδανε ζόρε εκείνη η μέρα. Εκεί τον χαρακτήρισα εγώ. Ναι. Εκεί τον τοποθέτησα να ήμουν στον πρώτο στην ετυμολογία. Ετυμολογία. Πορίζει να πάει θέση και έβρεχε και στέκουνε δυο τελικαΐνδες στο κιόσι του καφενείου, στην πόρτα. Είτε πρέπει κάνετε πάλι βρέχει κουμπάρι, μπάρμπα του λέει και κάνει και κακό χειμώνα. Και τι τον λέει, κοιτάξτε έρετε με ρε εσείς που χειμώνιδες. Μια φορά στέκωσε μια κακή μούρη σε μια κακή πλάκα και βρέχει και χιονίζει και κάνει 5 χειμώνιδες ένα. Και λαλό και σπρώχνουν και σύρουν και σηκώνουν. Έτσι σας ήθελα να είστε. Λέω Παναγία μου, πού τα βρήκε αυτά τα πράγματα να με τότε σας, γιατί δεν είναι κάτι χιντέρ του που είναι να πάνε. Καταλάβεις. Το είπε εκείνη την ώρα, ναι. Ναι ρε παιδί. Αυτός είχε πάει και στον πόλεμο και όταν γυρνούσε. Είχε πάει με τον Άθενα, είχε πάει μέσα στην Ανατολή. Στη Μέση Ανατολή. Από τον Κάφκασο. Ναι. Και είχε πάρει και μια σφαίρα ΕΠΑΕ στον νόμο. Ναι. Και... Εσένα τώρα Μανώλη σε υπεραγαπούθηκε. Ναι, αυτός άμα θέλει να του πούνε πέ μας πράγμα, λέει αμέτα να βρει τον κουρκουτάτσι. Ναι. Αμέτα να βρει τον κουρκουτάτσι. Εγώ του έκανα τραπεζάκι να πούμε και ξέρω εγώ για να μου λέει ιστορίες και ξέρω εγώ ότι τον ερώτησα, ήταν Μπαρμπακάνης, τον πορτογνώρισα, ήταν Μπαρμπακάνης, λέει, έφαμε το γερμανικό του φέτσι, λοπού, λέει, στη Μέση Ανατολή και όσους ανθρώπους είδα μισούς δεν έχεις δύο λάκερους. Έτσι να γίνει μουλάρια χαλασμένα κουτσά αυτοκίνητα και τον αστρόκολο να πετά από την άμμο να καθίσει στην άμμο. Για δεν είναι άμμη κάμπη άμμη. Και ανοίγω το ράδιο και γρικό Αθήα κατάσταση στην Ελλάδα. Και θωρώνει τα λόγια και είναι τζουβάλια λέει και του παίζω μια με το υποκόπανο στο κεφαλί και πιάνω μια λίτη την έρημο. Κοπαριάκα να βρει λαγό. Και μου λέει ένας Εγγλέζος, γιατί τον χτύπησες, λέει, γιατί έρχεται τα λεύρη, λέει, very good. Όταν πήγε στον γιατρό ο Μπουρνέλης, επονούσε το πόδι του. 85 χρονών ήταν και επώνυον ο ζερβός του πόδας. Ναι. Και πάει στο γιατρό, λέει, ήταν μπαρμπαίγης, λέει, ο ζερβός μου πόδας πονεί. Λέει, πόσο χρονός, λέει, 85. Κοίτα δουλειά έκανες, λέει, βοσκός. Λέει, μπάρμπα του, λέει, 85 χρονών και όλα τα χρόνια βοσκός, να πούμε, είναι... Από την ηλικία. Ναι, από την ηλικία. Να πονεί ο ζερβός πόδας. Λέει, και κάτι δεν πονεί ο δεξός αφού είναι της μπράγη. Όταν έσφαξε τον Πετινό, πώς πάει η ιστορία αυτή. Αυτό είχε φύγει η γυναίκα του. Μια ανανυψά του γέννησε στο Ηράκλειο και του λέει η γυναίκα του, λέει,
Στο Ηράκλειο πάω να ξεγεννήσω τη νυψά σου, μου να ταγίζεις τις όρνηθες. Ναι. Πήγε η γυναίκα στο Ηράκλειο, τάγιζε τις όρνηθες. Να πούμε, μια στιγμή παρουσιάζεται ένας πετεινός της γειτόνισσας της Μαρίας. Ναι. Και αυτός εκάθηκε πως δεν είχαν πετεινό. Ναι. Και έτσι λέει, μωρή Μαρία, τόσο πετεινός δικό σου είναι, λέει, όχι μπαρμπά. Ναι. Σου λέει, αφού αγίπη να πούμε, ναι. Ας τον να τρώει. Ας τον να τρώει, αυτός τον γνωρίζει. Ναι. Την επαύριο πιάνει τον πετεινό και τον εσφάζει. Τον εβάζει στο τσικάλι. Απ' σε βράδιασε. Δεν θωρεί τον πετεινό. Δεν πήγε ο πετεινός να κοιτάξει τη Μαρία στο σπίτι και φώνησε του είπε ναι και προβέρνει ο Μπρουνέης στην πόρτα και του λέει Μπάρμπα, η μπανίδα στον πετεινό μου. Λέει στο τσικάλι τον έχω. Λέει μα είναι δικός μου, λέει όταν τον εψύνουν είναι σένα και όταν τον ταγίζουν είναι δικός μου. Κατάλαβε ετοιμολογίες, Και στο γάμο του Μανώλη έχει μια πολύ ωραία ιστορία. Ναι. Αυτό του ζητήσανε τώρα, ήταν φτωχός βέβαια, πάμπτωχος. Ναι, τότε σάζανε 10-15 πρόβατα να πούμε και κάποια 2-3 κανίσια τέλος πάντων. Δεν είναι σαν να προσφάρουν 100 και Ναι. Λοιπόν. Ναι, και τότε θα πρέπει να πούμε για τα παιδιά μας, Μανώλη, ότι έκανε άλλο τραπέζι και χορό ο γαμπρός και άλλο η νύφη πολλές φορές. Ναι, σε ορισμένα χωριά. Λοιπόν, εγνώριζε αυτός Ανογιανούς, Κουσανιώτες, από το Μάραθος, από το το γύρο χωριά. Από το Στυράκι, ξέρω εγώ, και μαζευτήκε. Καμαριώτη και τα λοιπά. Τη Δευτέρα το πρωί δεν υπήρχε μέσα στα τράπεζα. Ναι. Και θεωρεί πως το γλέντι είναι φουντωμένο τέλος πάντων. Και λέει εννοεί νεαρό, ο Μορναίδης αν είχε μια ακόμη την εσφάξη, γιατί αυτοί δεν κουνούν που πάει. Τον πήρανε χαμπάρι. Λέει, εσύ Βασίλη έκανε βέβαια κουμπάρε μπουρνέγημα για το χατήρι σου, εξημερωθούμε και αύριο. Λέει, αν είχα εγώ χατήρι, δηλαδή είτε από την εκκλησά. Αυτό να είδεις άλλο. Εγώ βέβαια πήγα τον Ευρώ να του κάνω συνέντευξη. Και πήγα 2 φορές και δεν τον πέτυχα. Και μια μέρα του είπε στο καφενείο κάποιος, μα πού του λέει είσαι εκεί ήρθε ο Βιτόρος και σε ψάχνει. Λέει να με κάνει ίντα. Να του πω μια ιστορία να την κάνει 2. Να την κάνει 2, ναι. Πάμε στο Γρυλιό, το φίλο σου. Μεγάλη μορφή και ο Γρυλιός. Να πω του Μπουρνέλη μια άλλη ιστορία. Ποια? Το στιβάνι του. Ναι, να την πούμε. Ένας Νάθενας έκανε ένα καφενείο και κάθονταν μαζί στο καφενείο, διόντωνε. Ναι. Ο Μπουρνέλης ήταν κοντός, δεν ήταν ένα 60 να πούμε. Ναι. Λοιπόν, έτσι που κάθονταν τώρα, λέει ο Νάθενας του Μπουρνέλη, λέει, μην είχα και κάτσει σήμερα, έχει το στιβάνι μου. Μόνο κάτσε να το βγάλω, συγγνώμη του λέει, λίγο άλλο το. Βγάνει το στιβάνι, αλλά είχε ένα ατζί τόσο νέο, μια γάμπα να πούμε, ο Νάθενας, τόσο είναι. Ναι. Και βγάνει το στιβάνι και το βάνει μπροστά στο Μπουρνέλη και ήταν σαν το χωνί. Ναι. Και βγάνει την κάτσε και την άση και πάει να πιάσει το στιβάνι να το βάλει και του λέει ο Μπουρνέλης, δεν νιώθει να το έχω και το χίνα χώνο μου παδάμονο. Γύριζε τα όρια. Φοβεροί άνθρωποι. Και επιχούντας, ναι, ήταν μια διαταγή να μην αφήνουν τα ζά τη νύχτα αδέσποτα. Ο Μπουρνέλης ξόμενε στο χωριό. Ναι. Και πρωί σηκώνεται και παίρνει απάνω και τον πιάνει τα απόσπασμα. Ναι. Και του λένε «Αλτ», λέει, αισθάθηκα. Λοιπόν, λέγεσαι, λέει, Μπαντερής Μανώλης ή Μπουρνέλης. Και πού πας, λέει, στα ζά μου. Α, ώστε τα έχεις αδέσποτα όλη νύχτα. Λέει, αυτό είναι ο αδέσποτης. Και τα κάνει και γερούσε την εντύπωση. Την ιστορία του Γιώργη με το Μιχαλάκη θέλω να κάνεις. Αυτή ήταν χωριανή και πήγανε μαζί στρατιώτες. Ναι. Και πολιθήκανε μαζί. Και πήγαινε στο χωριό και παντρεύεται ο Γεωργιός σε ένα ξένο χωριό, Σόγαμπρος. Και σμίγουνε στο καμαράτσι 83χρονο. Δεν ξανανύμιξανε μπλιό. Ναι.
Βρε Γεωργιό, του λέει ο Μιχαλάκης, είδα μωρέ κάνεις, του λέει, και ξέρω εγώ, μωρέ, του λέει. Πώς πας, του λέει καλά, γιατί πήγα 2 φορές με τη γριά μου απόψε. Λέει, επέρασα σε. Λέει, μωρέ διαόλε, λέει, εγώ πήγα 3. Και τον εξάγει τώρα και του λέει να πάρουμε 2 τετράδες στο 3 και στο 2. Και όποιος κερδίσει θα μοιραστούμε. Δεν τις πάρουμε. Και παίρνουν τις τετράδες και βγαίνει ο Λίγοντας στο 0. Και λέει ο Μιχαλιός του Γεωργιό να έχει πούμε την άλλη, να πιάσουμε το Λίγοντα. Πάμε στο Γρυλιό. Ο Γρυλιός έχει πολλές ιστορίες. Ο Γρυλιός ήταν ένας άνθρωπος που δεν ενοχλούσε τον άλλο και αν είχε τον κατηγορήσει, ας πούμε, στα καλαμπούρι, με καλή έννοια, δεν του παρεξηγούσε. Έκανε μια φορά και στο σπίτι του, στο καφενείο που πάνω κάνει ένα μπρίνο, στη Χαλέπα να πούμε, και είχε ένα σπίτι χτισμένο. Θα όπως μένει ο Σακούλας τώρα εκεί. Ναι. Λοιπόν, έκανε και πελέκανε ένα βενιζέρο. Ναι, ως συνήθως. Τότε σας δεν υπήρχαν, να πούμε, καμπινέδες, δεν είχαν ευκολία οι άνθρωποι και έκανε ένα ριάτσι στην Καραπηδιά να πούμε και πήγαινε πάνω να πούμε και πήγαινε και οι άνθρωποι και έκανε τη δουλειά του να πούμε, γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Από πάνω εσάς το γήπεδο και βγάλανε φουρνέρα να πούμε και κατεβαίνουν οι πέτρες στην Καραπηδιά, οι περισσότερες, γιατί είναι κοντά. Ναι. Λοιπόν, θωρεί έναν παπά, μα δεν ποιος παπάς ήταν να πούμε, και μπαίνει στο ριάτσι μέσα και πήγαινε τώρα και τον θωρεί και πάει στη μέσα μεριά. Αλλά τότε δεν δουλεύανε στο γήπεδο. Ναι. Και τον θωρεί ο Γρυλιός για την ώρα που σήκωσε την τζουμπέκα να πούμε, λέει ο Γρυλιός, βάρδα φρονέρο. Δυνατά. Όχι. Αλλά. Βάρδα φρονέρο. Έκουσε ο παπάς. Ναι. Και κατεβάζει τη ζουμπέκα και παίρνει κάτω, αλλά εζορίζουν μια ολιά και ξαναγιαγέρνει. Και ξανασηκώνει τη ζουμπέκα και λέει ο Ριός, βάρδα φρονέρο. Είσαι με να ακούσει το βάρδα φρονέρο να μου, σου λέει, και παίρνει κάτω και κάτω ξανασταίνεται γιατί εζορίζοντονε. Και την ώρα που έλυσε τη ζωστήρα και ξέρω εγώ, λέει βάρδα τσίβαλα. Και σπά κάτω τώρα που πήγε να πούμε ποιος κατέχει. Και ξετρυπά στο καφενείο ο παπάς. Κατεβαίνει και ο Γρυλιός και μπαίνει στο καφενείο και λέει ο παπάς κέρασε στο Γρυλιό. Λέει μα είδε βρε βάρδα τον Τονάκια, δεν άκουσα φουρνέρα. Και του λέει ο παπάς, λέει και εγώ το ξα, του λέει Γρυλιό, μα δεν έπαιξανε. Με το Ροδίτη. Και ο Ροδίτης έχει ωραίες ιστορίες. Ο Ροδίτης ήταν από τη Ρόδο. Ναι. Και είχε παντρευτεί στα Νόια. Ο παππούς της Ροδίτη, της δημοσιογράφου. Ναι. Έπαιζε με ένα σκουρά και με ένα γζιρούρι ζάρι. Και τις πιάνει η αστυνομία. Λέει γιατί τα παίζετε ζάρι, λέει ποια ζάρι, τα πράγματι τα λεφτά του λέει. Πάει παίζουμε ρουκούμια των κοπελιών να πούμε, λέει στα αυτό χορό. Ο Ροδίτης έκανε και τον ψάλτη και τον τζαγκάρι. Και τις παίρνει τις πάνω στο πέραμα. Σκουράζει Γεώργιος λιπαρών, γιατί παίζετε ζάρι, τη δουλειά κάνεις λιποσκός είμαι. Γιατί παίζετε ζάρι, λέει ζάρι. Και παίζουμε ρουκούμια το κουπελιό του, λέει 50 να μην ξέρω εγώ να λέω. Πάμε να βρούμε τα λεφτά, λέει κάτσε. Ξερούρης Γεώργιος λιπαρών, γιατί παίζετε ζάρι, λέει δουλειά κάνεις λιποσκός είμαι. Και γιατί παίζετε ζάρι, και του λέει τα ίδια να πούμε ναι. Και ο άλλος, λέει κάτσε. Ροδίτης Μιχάλης λιπαρών. Τι δουλειά κάνεις. Όχι. Ναι, τι δουλειά. Ρωτάω πώς γιατί παίζετε ζάρι, τι δουλειά κάνεις, του λέει ψάλτης είμαι. Ψάλτης, λέει ναι. Σου λέει να μου χαριστεί θέλει. Και του λέει για πάμε σε ένα τροπάρεο να ειδούμε. Και τι λέει ο Ροδίτης.
Σόνσο, Κύριε, το λαό σου. Και αρχίζουν οι δικαστές και γερούσανε. Λέει, όξο τον λέει, τουλάχιστον εσένα του λέει, κύριε Εροδίτη, να μην σε ξαναγίνουμε εδώ μέσα. Λέει, τα μουδά δεν ήθελε να έρθω, με φέρνουν με το ζόρε. Του Ψαραντώνη έχεις. Ψαραντώνης έπαιζε σε ένα γάμο. Ναι. Και χόρευε, πάει να χορέψει ένας και βάει ένα δεκάρο και παίρνει 20. Δεν είπε πράγμα ο Ψαραντώνης, γιατί τον Ψαραντώνη, ο μόνος γεράδης που δεν τον ενδιαφέρον τα μπαξίσα να πούμε ήταν ο Ψαραντώνης. Όιδα. Αυτός θέλει να παίξει αυτό που ήθελε να πούμε και δεν τον ενδιέφερνε ποτέ το... Ξαναχορεύει, βάνει 10, παίρνει 20. Επίσης σκοράσανε. Τον ερωτά ο Ψαραντώνης, λέει, κουμπάρα να ξαναχορέψεις θες. Λέει, γιατί με ρωτάς, λέει, να πάω φέρω λεφτά από το σπίτι. Με το στήλο της ιδεής, πώς πάει. Είχε ένα μαγαζί γωνιακό και ήταν ένα στήλος απόξω. Και θα ήθελαν να τον επειράξουν να πούμε ορισμένοι και τον παίρνουν τηλέφωνο, λέει, ο τάδες, λέει, ναι. Λέει, απόξω στο μαγαζί σου είναι ένα στήλος της ιδεής. Πέ μας αν είναι ξύγινος ή σιδερένιος. Λέει, ξύγινος είναι. Λέει, μπράβο. Δεν τρέπεσαι, βρε, του λέει, γάιδαρο, ποιος δεν είσαι. Και έπιε το τηλέφωνο. Με τα μισή ώρα παίρνουν από τον ΟΤΕ. Δήθεν. Ναι. Λέει, είμαστε από τον ΟΤΕ και έχει γράψει πάει μια διάλεκτο να πούμε λίγο εσχρή, του λέει, και ξέρω εγώ, τι συμβαίνει. Πήρασέ μου που τη ΔΕΗ τηλέφωνο και με ρωτήξανε αν είναι ο στήρος σιδερένιος ή ξύλινος. Τον είπα ξύλινος, λέει. Μα σοβαρός, του λένε. Λέει, ίδια του λέει. Λέει, να τον ανακαλύψουμε να κάνουμε μήνυση. Λέει, μακάρι να τον ευρούμενα. Πόση ώρα του λένε. Λέει, περίπου μισή ώρα. Λέει, βγάλει τον άμα καρά ένα. Έχει ξέρεις μια ιστορία του Κουμιώτη, ωραία. Ναι. Που παίζει μαζί με τον... Με τον Χρόνι το Πασπαράκη, σε ένα γάμο. Καλύτερος όρο για τον δυο. Ναι, και λέει, ναι. Και λέει τώρα αρχινά ο χορός και πιάνει μια κοπελιά όμορφη στην πρώτη μεριά και ήθελε να πει τη ματινάδα ο Χρόνης στη μάνα σου το φταίξιμο. Που σε έφερε στο Στο γάμο και σε έδαινε τα μάτια μου και σ' αυτή δεν τα κάνω. Ναι. Αλλά δεν θυμάται το φταίξιμο. Ναι. Και έπαιζε να πούμε και δεν τη μάνα σου και φταίξανε για τον Κουμιώτη. Ναι. Να του πει μια κουβέντα τώρα, να του πει το φταίξιμο. Ναι. Στη μάνα σου και φταίξανε για τον Κουμιώτη, μια στιγμή του λέει ο Κουμιώτη, τη δική σου με την πίστη σου μέσα. Και με τη γλιστρίδα. Αυτή η ιστορία την είπα μια φορά στα Νόγια, στο Ψαρονίκο το θέατρο, ναι. Και κατέβηκε 5 πόντους από τα γέλια. 5 πόντους κατέβηκε λογοτιμής. Έχει ακούσει μια σκυριά. Αυτή είναι πραγματική ιστορία. Ναι. Ένας χωριανός μου ήταν καλά καλός γεωργός. Μα καλά καλός γεωργός. Και είχε βγάλει τις πατάτες από το περβόλι και τα φύτεψανε φιντάνια. Ράχανα, ας πούμε. Ναι. Τότε σας βγαίνει η γλιστρίδα. Ναι. Η διπλανή γυναίκα είχε βγάλει πιο μπροστά τις πατάτες και είχε βάλει πιο μπροστά τα φιντάνια και είχε βγάλει γλιστρίδα. Και κατέβηκε να πάει ποτίσει αυτό στο περβόλι. Ναι. Και θωρεί τη γλιστρίδα και τα έκανε και τζίμπανε να πούμε τη γλιστρίδα και τζίμπανε στο καραθάκι και ξέρω εγώ και κατέβαινε αυτή. Και τον είδε. Και τον είδε. Και του λέει, για ήττα μου Κώστα να στάσεις τη γλιστρίδα. Λέει, την άλλη μέρα που αυτό κόψει ένα καράτι, της λέει και ξέρω εγώ. Λέει, εγώ να στάσεις θα σε καταγγείλω γιατί μου κόψει τη γλιστρίδα. Λέει, δια όλοι να γλιστρίξουνε μέσα σου και ό,τι θες κάνε. Μανώλη, δεν έχω λόγια να σε ευχαριστήσω. Θέλω να κλείσω με μαντινάδα. Και επειδή ξέρω ότι γνώρισες το Μανταλένιο,
αυτή την άγια μορφή ανθρώπου που έκαμε και καλό στον κόσμο σε εποχές δύσκολες, γιατί ήταν τότε που εμάστιζε η φυματίωση, είχε δική του κλινική, ψηλά στα σπήλια, αλλά και γιατί έμεινε ονομαστός για την αγάπη του στη μουσική, την κριτική, τραγουδούσε υπέροχο και έβγαζε και μαντινάδες. Αυτός και ήταν... σου είχε δώσει και μια μαντινάδα, Μανώλη, εσένα. Ναι, ναι. Αυτός ήταν από τους κλασικότερους μερακλείδες που εγνώρισα εγώ. Ναι. Χουβαρντάς, πηγαίναμε στο κυνήγι μαζί στα Όρη και πήγαινε στο Κατσουφομανόη και του λέει σφάξε ένα πετινό και πάρε ένα γουγίδι κρέας, το κάνει σοφτό. Να καλέσουμε το στραβό, να γλεντήσουμε μέχρι τις 11 η ώρα και να πάει στο καρό. Ναι. Άμα θέλει να πάει αυτός μοναχός, εκαλούσε εμένα. Και πήγαινα με τη γύρα να φάνε να πιούν η παρέα του και να σηκωθούν να πάνε στο καρό. Μου είχε δώσει μια μαντινάδα. Ρωτώ θαλασσινά πουλιά. Ρωτώ θαλασσινά πουλιά σε ίντα γυαλό αρμενίζει. Ίντα τσερίτη δέρνε και δεν ξαναγυρίζει. Πω, μαντινάδα. Λοιπόν, όταν ήταν αραβωνιασμένος, πήγαινε στα νόγια και τα κατεβήκανε στα σέρχα να φάνε μάις. Καλή ώρα. Κεράσα. Και του λέει αραβωνιαστιά, λέει γιατρέ, πέ μου μια μαντινάδα. Λέει είσαι το φως που θωρώ, ο αέρας παναπνέω. Είσαι η χαρά που χαίρομαι και για φορμή που κλαίω. Αυτός το μαντιλέγιο. Απάντησε όμως στη μαντινάδα, καιρό σου κάνει και λιχνάς. Του είπε κάποιος. Σε ένα γλέντι μια φορά κοντράρανε με ένα να πούμε και του λέει πίσω είχε άλλα λεφτά να πούμε, ήταν γιατρός, περιουσίες πολλές και ξέρω εγώ να πούμε. Του λέει καιρό σου κάνει και λιχνάζει για δες καιρό θα πούνε. Μα θα γυρίσει και βοριά και θα λογαριαστούμε. Και τον απαντά ο Μπαταλένιος. Λέει εγώ το στένω το ραμί πάντα με τέτοιο τρόπο. Από λιχνώ με το βοριά, λιχνώ και με τον νότο. Και άλλη μια φορά, ναι, και ύστερα του λέει θέλω ψηρώ τον τάφο μου να μην τον επατούνε, του λέει ο άλλος, μάτια που με περιφρονούν να μην τον κοιτούνε. Και τον απαντώ, μου λέει, θέλω ψηρώ τον τάφο μου μακριά τον αμαθιό σου, να μην μπορούν να με ειδούν στο μεταγνωμό σου. Να σε καλά. Απαντήσεις. Χίλια ευχαριστώ. Και εγώ. Απλά σε ευχαριστώ. Εγώ Τίποτα ευχαριστώ άλλο. που μου είχες την ευκαιρία να Και ευχαριστώ. εκφράσω να πούμε την επιθυμία μου. Και ευχαριστώ και εσένα. Και στη Λύρα και στα... Και τον Βασίλη το Σαλούστρο, στο κέντρο του οποίου, το πρώην κέντρο του οποίου, την πρώην ταβέρνα του οποίου βρεθήκαμε σήμερα, και το Γιάννη το Σαλούστρο, τον καλό φίλο που είναι πίσω από τις κάμερες και μιας και είπαμε για κυνήγι, είναι ο μόνος κριτικός που έκανε πέρδικες με λεφτά του και τις ανέβαζε στον ψιλορίτη και τις πετούσε για να ενισχυθεί η πανίδα. Να σου πω, ναι. Ένα ρεζίτικο το έχω βγάλει για μένα. Ναι, πριν να πω ένα άλλο ευχαριστώ. Το οποίο θα το δημοσιεύσει η Φωνή των Ανογείων, Τόστιρα. Πάμε. Η γης κυνηγός διαφάραξε, σαν ογιανές μαδάρες. Μάτω κι αυτό σαν ογιανό ραγούδο περδικάρης. Ντελής και σβέλτος προπαντός και όμορφος προπατάρης. Βοσκάδες σε ραγόνευε, κορφές σε προπατούσε. Πλαγιές και ρίζες του βουνού όλες τις κυνηγούσε. Είχαινε πόδια του ραγού στο παίξιμο τεχνίτης. Άλλος δεν γεννήθηκε στο νησί της Κρήτης. Η φύση τον επρίτησε. Αυτό το κυνηγάρι υπέδεικα και ο λαγός να μην μπορεί να λαργάρει. Μια λίρα και ένα δίκανο ήταν η ζωή μου και τώρα αφήνω πίσω μου την εθιβολή μου. Χίλια ευχαριστώ άλλη μια φορά και σε ευχαριστώ ακόμα περισσότερο Μανώλη, γιατί κάποτε ξέρω ότι εγλίτωσες τον πατέρα μου από βέβαιο θάνατο, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και γι' αυτό. Όπως κυρίες και κύριοι θα πρέπει να ευχαριστήσω δύο οικογένειες που σποσονάρουν αυτή την εκπομπή, η οποία διαφορετικά δεν θα γινότανε. Την οικογένεια Σκορδιλάκη και την οικογένεια Σπυριδάκη με το εργοστάσιο ζωοτροφών, τη γνωστή Βιοζοέλ. Από τον Δημήτρη τον Καμισάκη, τον Κώστα τον Αηδόνη, τον Μανώλη, τον Μανουρά και τον Γιώργο τον Βιτόρο, γεια σας και καλό σας βράδυ.